Λοιπόν, τι λέει καλά μου παιδιά του YouTube? Μόλις τελείωσα leg day. Δύσκολη προπόνηση, αλλά εντάξει βγαίνει. Έχω μάθει, είμαι συνηθισμένος στην πίεση. Εντάξει, update YouTube. Τα πράγματα πάνε έτσι και έτσι. Δεν έχω και πολύ όρεξη βίντεο. Δηλαδή, εντάξει τώρα δεν μου είναι κάτι δύσκολο να ανεβάσω shorts με τα set και αυτά. Έτσι και αλλιώς όλα τα γυρνάω. Τα περισσότερα τουλάχιστον τα βγάζω βίντεο. Εντάξει. Τώρα βαριέμαι να κάτσω να μιλάω από την κάμερα, ειδικά δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο θέμα όπως τώρα, γιατί δεν έχω κάτι να στήσω κάτι. Το βίντεο που είχα πει ότι θα κάνω με τις ορολογίες δεν μπορώ να το κάνω έτσι στα μάξι. Θεωρώ είναι καλύτερα να το κάνω λίγο πιο. Να έχω στήσει κάτι ρε παιδί μου σε κάποιο άλλο χώρο. Τώρα εδώ μπορώ να το κάνω και εδώ, αλλά είναι λίγο. Είμαι λίγο περιορισμένος εδώ. Εντάξει, τελείωσα lower day. Progressive overload στα πάντα σήμερα, σε όλα τα lifts, top και back of sets. Πάμε σπίτι να φάμε. Αυτά. Ελπίζω να μου φτιάξουν τη μηχανή όσο πιο γρήγορα γίνεται. Μετά από το τρακάρισμα που είχα πριν πάνω από 2 εβδομάδες, τέλος πάντων 2 όσοι δεν το ξέρουνε, είχα ένα μπλέξιμο με τράκαρ εκεί μια καλή κυρία που βγήκε από stop. Εντάξει, μου γάμισε τη μηχανή, εγώ δεν έβαθα και πολλά, εννοείται. Actually, περισσότερη ζημιά έπαθα στο αυτοκίνητο της παρά εγώ. Αλλά η μηχανή καπούτ γιατί έπεσε κιόλας. Σπάσανε εκεί τα πλαστικά. Εντάξει, τώρα είναι στην ενέργεια, θα τη φτιάξουμε, τι να κάνουμε. Έχουμε γάμ. Λοιπόν, κλείνω. Αγαπητοί μου φίλοι του YouTube, θα τα πούμε σύντομα, μάλλον.